Σταυρωτόφιλη δεν έχει, ρε. Αρθοδέσμη. Πάρουμε πλέον τίποτα. Είστε όλοι παλικάρια, ρε παρτάλια, ρε παρτάλια. Να σου πω, αυτό το παιδί εδώ, που είχα πιάσει κάποια στιγμή έτσι από το λαιμό, συγγνώμη. Δεν έχει μέση. Δεν ήμουν εγώ, θα ξεβρέφτωνα. Παιδί που σου κλείσε το λαιμό! Παιδί που σου έκανε κρυφό κεφαλοκλείδωμα! Πού γουστάρω, έλα, δώσε μου φυλάκι. Μαύρησε από τώρα γαμώ το διάβολο. Εδώ. Φωτογραφία και το μετάλλιο. Έλα ο νηφιός, μπράβο. Σκύψε λίγο γιατί... Σε και 2 μέτρα. Θα το πάρουμε του χρόνου, μη φοβάσαι. Πάσω στο χέρι, όχι στο λαιμό. Θα το αφιερώσω στη μαμά μου, στον παπά μου. Εντάξει, θα ξημερώσουμε. Το Γιανναρέικο είναι και μεγάλο. Έλα, μια φωτογραφία. Είμαστε σαν τους Ντάλτον. Αμέ! Καλά, είσαι φυλακισμένη, είμαστε εδώ. Να φοράγαμε και κίτρινο μαύρο. Κάτι λείπει, έλα τσου. Από... Τι λες μόλις τρελά. Πάρ' το μόμτυρο. Έφτασε! Τρελό, Ανεμόμτυρο. Κανάκι! Έλα ρε πιλότε! Τα μαγειρέψα τα από εδώ, τα μαγειρέψα τα από εκεί, πώς είναι από εκεί. Άλλη τα χαρτιά! Μπράβο παιδιά, και τη χρόνη, συγχαρητήρια. Έλα, team photo, team photo. Έχω πήρα το κουλαρί της έφυγα. Έλα και όλοι μαζί, ελάτε και στην Ελλάδα και στην Έλα, έλα, χωθείτε όλοι θα χωρέσουν, όλοι. Πάσε εκεί πίσω, ρε. Είμαι στη δουλειά. Μην αναπνέετε. Τυρί, και είμαστε έτοιμοι. Μπράβο σας. Εντάξει. Άντε όλοι τώρα. Άντε ρε Γιώργο.